όχι με αποφλιωμένα ντοματάκια που προσφέρει στην κατανάλωση η πλέον συγχρονισμένη βιομηχανία κονσερβών αποτελούν την τελευταία λέξη της κονσερβοποίησης. Τα αποφλιωμένα ντοματάκια κύκνος είναι ανώτερα σε ποιότητα από κάθε άλλη μάρκα εσωτερικού και εξωτερικού. Τα αποφλιωμένα ντοματάκια κύκνος καθιστούν κάθε φαγητό εύγευστο, υγιεινό, κατάλληλο για κάθε διαιτολόγιο. Επίσης η κονσερβοποίηση κύκνος προσφέρει στην κατανάλωση και το tomato juice κύκνος, παρασκευασμένο από εκλεκτές ντομάτες χωρίς συντηρητικά. Το tomato juice κύκνος είναι εξαιρετικά εύγευστων ποτών και ιδιαιτέρως κατάλληλων για την παρασκευή φαγητού. Η ντομάτα, ο θαυμάσιος αυτός καρπός του ελληνικού ήλιου, είναι η βασική πρώτη ύλη για τον περίφημο χυμό tomato juice cocktail κύκνος. Ποτών δροσιστικών, πλουσιότατων σε βιταμίνες, κατάλληλο για κάθε γούστο και ηλικία. Αποφλιωμένα ντοματάκια, tomato juice και tomato juice cocktail είναι τρία εκλεκτά προϊόντα της κονσερβοποίησης κύκνος που μαζί με τα άλλα εξαιρετικής ποιότητος προϊόντα της δεν πρέπει να λείπουν από